Ξεκινήσαμε ένα νέο πελάτη και βλέπουμε ότι υπάρχουν τεράστια προβλήματα μέσα στο Google λογαριασμό του. Και ο λόγος που υπάρχουν τόσα προβλήματα είναι ο εξής. Όταν έχουμε ένα e-shop, δεν πάμε να διαφημίσουμε 20-30 προϊόντα. Είναι τέλειο που έχετε πάρα πολλά προϊόντα, αλλά να ξέρετε ότι στις διαφημίσεις δεν φαίνονται ούτε το 0,1%. Αυτή τη στιγμή λοιπόν αυτό που πρέπει να κάνετε είναι να χωρίσετε τα συνολικά προϊόντα και να δείτε το εξής. Ότι από τα 30.000 προϊόντα, παραδείγματος χάρη, φέρνουν αποτελέσματα μόνο τα 5-10 προϊόντα. Αυτά τα 5-10 προϊόντα μπορείτε να τα κάνετε καινούρια υποκατηγορία σε αυτά που διαφημίζετε στην Google και να έχετε πολύ μεγαλύτερα αποτελέσματα. Άρα λοιπόν τι γίνεται. Εάν εσείς βάζετε π.χ. 50 ευρώ την ημέρα σε μια διαφήμιση, η οποία έχει να δείξει 30.000 προϊόντα, προφανώς δεν θα δείξει τίποτα και θα φέρνει μόνο σκόρπια clicks. Το οποίο είναι ένα γιγαντιαίο λάθος και απλά σας μασουλάει το budget. Αυτό που θα πρέπει να κάνετε λοιπόν είναι στο XML feed που παράγει το δικό σας shop και στέλνει πάνω στο Merchant Center, εσείς να χωρίσετε κατηγορίες μέσα στις Google διαφημίσεις και έτσι να έχετε πολύ πιο αποδοτικές πωλήσεις. Γιατί πολύ απλά τα 50 ευρώ θα πηγαίνουν στο να δείξουν 10 προϊόντα. Άρα αυτά τα 10 προϊόντα θα παίρνουν όλο το ημερήσιο budget των 50 ευρώ και δεν θα σκορπίζετε σε random προϊόντα τα οποία δεν θα φέρουν απολύτως τίποτα πίσω. Αυτό είναι το καλύτερο tip που μπορώ να δώσω σε όσους έχουν e-shop και θέλουν να διαφημιστούν αποδοτικά τα προϊόντα τους μέσα από την Google. Εάν λοιπόν σας άρεσε αυτό το βίντεο, εννοείται μας κάνετε follow για να δείτε και άλλα σαν αυτό.